Γεια σας, είμαι η Πηγή Λιβαδίτη και σε συνεργασία με την Tetralux αποφασίσαμε να γυρίσουμε κάποια βίντεο για να σας πάμε βήμα-βήμα από τα αρχικά στάδια και προχωρώντας σε κάποια άλλα βίντεο αργότερα με τεχνοτροπίες για να δείτε πώς μπορείτε εύκολα, γρήγορα και οικονομικά να χρησιμοποιήσετε τα χρώματα κυμολίας της Montobello και να αλλάξετε ό,τι δεν σας αρέσει μέσα στο σπίτι. Τα βήματα είναι πάρα πολύ απλά. Έχουμε ένα αντικείμενο. Αυτό, το καλόγερο, ο οποίος είναι καφέ. Δεν έχω κάνει τίποτα άλλο πέρα από ένα πάρα πολύ καλό καθάρισμα. Το χρώμα μου, ένα πινέλο που θα σας βολεύει στη χούφτα σας και λίγο νεράκι. Τα χρώματα κυμολίας είναι υδατοδιάλυτα χρώματα. Δεν χρειάζονται αρέωμα, αρκεί λίγη ενυδάτωση στο πινέλο. Αυτό που θα κάνω αρχικά θα είναι να ενυδατώσω λίγο το πινέλο μου, να πάρω ελάχιστο χρώμα, αυτό όπως βλέπετε, και να έρθω να ξεκινήσω να βάφω. Είναι πολύ απλή η διαδικασία του βαψίματος. Δεν χρειάζεται να πιέζετε το πινέλο σας, δεν θέλουμε. Απλά με την άκρη του πινέλου βάφουμε. Προς όλες τις κατευθύνσεις. Δεν έχουμε θέμα για να βάψουμε προς μία κατεύθυνση. Δύο χέρια είναι αρκετά για να πάρουμε το τελικό φινίρισμα του χρώματος. Όπως βλέπετε, το πρώτο χέρι έχει τελειώσει. Δεν έχουμε πάρει την πλήρη κάλυψη. Η πλήρη κάλυψη έρχεται στο δεύτερο χέρι. Όμως, τα χρώματα κυμολίας της Montobello έχουν πάρα πολύ καλή κάλυψη και έχουν και πολύ ωραία υφή, δεν σβολιάζουν. Λοιπόν, σε κανονικό περιβάλλον θα περιμένουμε περίπου 2 με 3 ώρες για να στεγνώσει καλά. Είναι ένα tip αυτό. Όσο πιο καλά στεγνώσει η βάση μας, τόσο πιο ανθεκτικό θα είναι το χρώμα μας και η τεχνοτροπία μας μετά. Οπότε, περιμένω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά και έρχομαι σε ένα 2ωρο-3ωρο ανάλογα, γιατί έχει και λίγο υγρασία σήμερα, να περάσω το δεύτερο χέρι και να πάρω την πλήρη κάλυψη. Τώρα, επειδή στις ερωτήσεις σας έχετε κάποιους ενδιασμούς όσον αφορά αν τρίβουμε ή αν δεν τρίβουμε με γυαλόχαρτο κτλ. Έχω να σας πω ότι τα χρώματα κυμολίας της Montobello δεν χρειάζονται τρίψιμο. Αν ωστόσο εσείς θεωρείτε ότι το έπιπλό σας είτε χρειάζεται κάπου να στοκαριστεί, είτε έχει σαφρές έτσι, είναι σαφρή η επιφάνειά του, μπορείτε με ένα 220 γυαλόχαρτο να θαμπόσετε την επιφάνειά σας και να περάσετε κατευθείαν στο βάψιμο του επίπλου, αφού καθαρίσετε σωστά. Αυτό δεν το ξεχνάμε ποτέ. Καθαρίζουμε πάρα πολύ καλά και ανακατεύουμε και πάρα πολύ καλά το χρώμα μας. Η απόχρωση που έχω χρησιμοποιήσει εδώ είναι η Amorgos. Είναι μια πάρα πολύ ωραία απόχρωση και θα δείτε και στη συνέχεια που θα περάσουμε το δεύτερο χέρι και θα κερώσουμε. Θα σφραγίσουμε με κερί. Και θέλω τώρα να περάσω το δεύτερο χέρι, θέλω να δείτε από κοντά πόσο αυτή η ατσαλιά του πρώτου χεριού θα καλυφθεί κατευθείαν. Σας είπα, βάφω προς όλες τις κατευθύνσεις. Δεν πιέζω το πινέλο μου καθόλου, βάφω με την άκρη του πινέλου και αρχίζει και δείχνει τόσο ωραίο το αποτέλεσμα. Κατευθείαν καλύπτονται όλες οι πινελιές του πρώτου χεριού.
Είναι πάρα πολύ εύκολο. Είμαστε έτοιμοι να περάσουμε στο τρίτο και τελευταίο στάδιο, στο στάδιο του σφραγίσματος της εργασίας μας. Σφραγίζουμε με δύο τρόπους, είτε με κερί της Montobello, είτε με βερνίκι της Montobello, ανάλογα τι αποτέλεσμα θέλουμε να πάρουμε. Εγώ σήμερα θα χρησιμοποιήσω το Clear Wax, το καθαρό δηλαδή, το διάφανο κερί της Montobello. Η εφαρμογή του είναι απλή. Με ένα πινέλο παίρνω το κερί μου, δεν θέλω πάρα πολύ ποσότητα επάνω στο πινέλο μου και θα έρθω να περάσω την επιφάνεια που έχω βάψει. Όπως βλέπετε, εκεί που περνάω το κερί μου, το χρώμα μου σκουραίνει. Το βλέπετε? Φροντίζω να περάσω παντού και μετά με ένα πανάκι, βαμβακερό κατά προτίμηση, από ένα σεντόνι που έχετε κόψει πανάκια, θα έρθω να σκουπίσω το περίσσιο κερί. Αυτό το κερί, για να διαβροχοποιηθεί και να είμαστε σίγουροι ότι το έπιπλό μας είναι έτοιμο προς χρήση και αδιάβροχο, θέλει 10 μέρες τουλάχιστον, εξαρτάται τη θερμοκρασία. Αυτό λοιπόν το σημείο, όταν θα έρθω μετά από κανένα 2 ώρες για να σφίξει πρώτα καλά το χρώμα μου, να πάρει όσο κερί χρειάζεται και να σφίξει, όταν θα έρθω να το σκουπίσω και πάλι, θα αρχίσει να αποκτάει μία υπέροχη γυαλάδα και μία υπέροχη υφή. Δηλαδή, όσο το σκουπίζω το κερί μου, αυτό γυαλίζει. Κοιτάξτε ήδη εδώ που το έκανα λίγο. Βλέπετε τι όμορφη επιφάνεια. Βλέπετε τι ωραίο που δείχνει. Αλλά θέλει λίγο να τραβήξει. Έτσι, εγώ το έκανα τώρα εδώ για να σας το δείξω πώς βγαίνει. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι αυτό το βελούδινο αποτέλεσμα, αυτό εδώ το πράγμα το παίρνουμε μόνο με το κερί. Μόνο από το κερί. Δηλαδή, το κερί δίνει μία άλλη υφή, η αλήθεια είναι, στα έπιπλά μας. Εγώ λοιπόν θα έρθω να κερώσω όλο μου τον καλόγερο, όλα τα κομμάτια του καλόγερου και μετά θα σκουπίσω. Είπαμε, έτσι σφραγίζω. Εάν θέλω να διαβροχοποιηθεί το έπιπλό μου ή το κομμάτι που φτιάχνω, θα πρέπει να περιμένω ένα δεκαήμερο πριν να κουμπίσω κάτι υγρό, κάτι καυτό επάνω. Τότε θα είμαι σίγουρη ότι έχει σφραγίσει η επιφάνειά μου. Αυτό που θέλω να σας πω, επειδή πολλοί ρωτάτε και έχετε πολλά ερωτηματικά σε αυτό το κομμάτι, είναι δεν χρησιμοποιώ ποτέ κερί και μετά βερνίκι, ούτε πρώτα βερνίκι και μετά κερί. Ή σφραγίζουμε με κερί ή σφραγίζουμε με βερνίκι. Από την αρχή λοιπόν, όταν θα ξεκινήσετε να φτιάχνετε ένα έπιπλο, θα πρέπει να έχετε επιλέξει με ποιον τρόπο θα το σφραγίσετε. Εδώ λοιπόν είμαστε, τελειώσαμε με το κέρωμα. Αυτός είναι ο καλόγερος, ο κλασικός, ο καφέ που έχουμε όλοι στην αποθήκη μας. Κοιτάξτε την επιφάνεια που έχουμε πάρει. Αυτό είναι κερί, έτσι.
Κοιτάξτε τι όμορφο αποτέλεσμα, με μόλις 2 χέρια βογιά, 2 χέρια χρώμα κυμολίας Montobello, η απόχρωση είναι η αμοργός και ένα πέρασμα για σφράγισμα με clear wax της Montobello. Απλή διαδικασία, εύκολη. Αυτό ήταν το πρώτο μας μάθημα, το πρώτο μας γρήγορο μάθημα για αυτούς που ξεκινάνε τώρα και θέλουν να δοκιμάσουν και να μάθουν σωστά πώς να χρησιμοποιούν την κυμολία. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι της Tetralux, θα έρθουν και άλλα βίντεο, θα ακολουθήσουν και άλλα βίντεο τέτοια που θα πάμε βήμα-βήμα. Ξεκινάμε από την αρχή και σιγά σιγά θα μάθουμε πάρα πολλά πράγματα. Είμαι η Πηγή Λιβαδίτη, σε συνεργασία με την Tetralux. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, πατήστε like, αφήστε σχόλιο, θα σας απαντήσουμε σε τυχόν απορίες σας. Να έχετε μια όμορφη μέρα.